Μα αυτή η λογική δηλαδή πρέπει να έρθει την άλλη Πέμπτη. Πρέπει να έρθει την Πέμπτη. Να περιμένει 3 μέρες αυτό το κρύο. Δουλειά γίνεται εδώ. Έλα, τελείωνε. Μη μου δείξει χαρτάκια. Δεν θέλω χαρτάκια, έλα, πήγα την άλλη εβδομάδα. Την άλλη εβδομάδα. Επί 1 χρόνο, επί άλλη εβδομάδα. Τελείωσε. Καταλάβεις, σου είπα την άλλη εβδομάδα. Πώς μπορεί να το καταλάβει αυτό που του λέτε, πώς μπορεί να το καταλάβει να περιμένει 1 χρόνο. Διερμηνέα έχετε. Διερμηνέα έχετε. Φύγε τώρα, έλα. Έλα παιδιά, πίσω είπα. Πίσω, δεν μπορείτε να πάρω κανένα. Δεν υπάρχει περίπτωση, είπαμε. Πήγαινε πίσω, πήγαινε την άλλη εβδομάδα. Όχι, δεν μπορώ να κάνω, καταλαβες, είπα. Όχι, δεν κάνω τίποτα. Κατάλαβες τι σου είπα, την επόμενη εβδομάδα. Την επόμενη εβδομάδα έρχονται από την Πέμπτη. Θα περιμένουμε από την Πέμπτη. Τετάρτη, ποια Πέμπτη. Δηλαδή. Είπα, δεν με ενδιαφέρει από ποια ώρα είσαι. Είπα. Προφανώς φαίνεται. Προφανώς δεν σας ενδιαφέρει. Είπα, την επόμενη εβδομάδα σε πάρω. Γιατί δεν δίνετε σε αυτούς ένα χαρτί τουλάχιστον να είναι νόμιμοι, να ξέρετε ότι έχουν ξανάρθει. Γιατί, τι θα κάνουμε τη δουλειά μου. Ναι, τη δουλειά σας. Τη δουλειά σας. Να την κάνετε. Εσείς δεν ξέρετε. Ξέρω. Δώστε ένα χαρτί να φαίνεται ότι έχουν έρθει πάλι. Μπορεί να συλληφθούν στον δρόμο σε ένα τυχαίο έλεγχο. Σε παρακαλώ, θα μου πεις τώρα εδώ, θα μου κάνουν κουβέντα. Έλα, σε παρακαλώ. Έχουμε δικαίωμα να μιλάμε. Δίνετε μία πάση πάλι, δεν είσαστε. Θα μιλήσουμε. Καλά κάνουμε. Δεν το κάνετε μία μέρα. Κάθε μέρα ενδιαφέρει. Από το σπίτι μας είμαστε όλοι. Είπα φύγε τώρα, κατάλαβες τι είπα, φύγε. Έλα, φύγε τώρα. Έλα κάνει, έλα φύγε τώρα. Και τι να κάνουμε, περιμένουμε την επόμενη εβδομάδα. Δηλαδή είστε περήφανοι που 10 χρόνια κάνετε. 10 χρόνια δηλαδή είναι πολύ ωραίο που περιμένει όλος αυτές τις δίκες. Όσο προδότε κάτσε 4 μήνες.